καθόλου σωστό αυτό που κάνετε, κυρία. Εσείς, όπως πάτε, θα αρρωστήσετε. Να, η μαγείρισα και η καμαριέρα βγήκαν έξω και μαζεύουν μανιτάρια. Όλα τα ζωντανά του Θεού χαίρονται σήμερα. Ακόμα και ο γάτος. Ο γάτος είναι έξω στην αυλή και σακώνει πουλιά. Μα εσείς κάθεστε όλη μέρα εδώ πέρα, σαν την καλόγρια. Θέλετε να βγείτε κι εσείς να χαρείτε λιγάκι. Δεν είναι πράγματα αυτά, κυρία. Δεν είναι πράγματα αυτά. Έχει ένα χρόνο τώρα. Δεν ξεμητήσετε από το σπίτι. Και δεν θα ξεμητήσω πια. Ποτέ τον ποτό. Για ποιο λόγο άλλωστε. Ίσα με εδώ ήταν η ζωή μου. Όπως εκείνος θαύτηκε στον τάφο, έτσι κι εγώ θα ταφώσω αυτούς τους 4 τοίχους. Πεθάναμε και 2 μαζί. Το έχω δει το εγώ το χέρι σας. Βαρέθηκα πια να σας ακούω, μα την αλήθεια. Ό,τι έγινε, έγινε. Ο Νικολάη Μιχαήλοβιτς μας άφησε χρόνους. Δεν αλλάζει αυτό. Το κλάψατε βέβαια. Κατά πως έπρεπε. Μήπως είναι ποτέ δυνατόν να μαυροφοράτε και να πενθοφοράτε σε όλη σας τη ζωή. Κι εγώ ατύχησα. Έχασα τότε στο τέρι μου. Τι να έκανα. Πικράθηκα βέβαια. Έκλαψα όσο μπορούσα. Ένα μήνα γεμάτο. Μετά τέρμα. Και σαν πως είναι ποτέ δυνατόν να πενθοφοράμε και να προφοράμε σε όλη μας τη ζωή. Αυτό που κάνετε εσείς, κυρία, δεν είναι πράγματα αυτά. Δεν βγαίνετε πουθενά, δεν πηγαίνετε σε κανέναν, ούτε και δεχόσαστε κανέναν εδώ. Ζούμε πια, μη σας κακοφανεί, ζούμε σαν τις αράχνες. Έχουμε να δούμε το φως του ήλιου ένα χρόνο. Γίνατε, συγχωρείτε κυρία, αλλά γίνατε μονόχρονοι, το ξέρετε. Λες και δεν υπάρχουν άλλοι σάξοι με σας. Ο τόπος μας γύρω γεμάτος αριστοκράτες. Να, στο Ριμπλόφ ας πούμε, έχει ένα σύνταγμα φρουρά. Τι να δείτε, κάτι αξιωματικάκια, μπισκοτολούκουμα. Τώρα εσείς είστε βέβαια νέα, είστε υγιείς, 7 κύριε κυρία, άλλα τα νιάτα περνούν και χάνονται, έτσι και περάσουν καμιά 10 χρόνια ακόμα, τότε να δείτε, εσείς θα κορδωνόσαστε μπροστά στα μάτια των αξιωματικών, αλλά αλλήμωνο θα είναι τότε πολύ αργά. Σε παρακαλώ, Λουκά, να μην μου ξανακάνεις λόγο για αυτό το ζήτημα. Δεν πρέπει να ξεχνάς πως από τότε που πέθανε η Νικολάη Μιχαήλοβιτς, η ζωή δεν έχει νόημα για μένα. Εσύ νομίζεις πως είμαι ζωντανή, αλλά σε πληροφορώ πως πέφτεις έξω.
Ορκίστηκα να πενθοφορώ και να μην αντικρίσω άλλον μέχρι θανάτου. Θέλω η ψυχούλα του να βλέπει πόσο βαθιά είναι η αγάπη μου για εκείνον. Αυτός βέβαια, καθώς το ξέρεις κι εσύ, συχνά μου φέρθηκε άδικα, σκληρά και μ' απατούσε. Εγώ όμως θα το μείνω πιστή μέχρι θανάτου. Μόνο και μόνο για να το αποδείξω πόσο πολύ τον αγάπησα. Και για να βλέπει από εκεί πάνω, από τον άλλο κόσμο, πως δεν άλλαξα σταλιά μετά τον θάνατό του. Αντί να λέτε τέτοιες κουβέντες, καλύτερα θα ήταν να πάτε κάνα περίπατο ή να διατάξετε να ζέψουν τον Ντόμπι, να πάτε μια βόλτα πιο μακριά, στους γειτόνους. Κυρία μου, τι είναι καλή μου κυρία? Τον άντρευε τον Ντόμπι. Πάντα αυτόν έζευε ο Μακαρίτης, όταν ήθελε να πάει στο σπίτι του Κορτσάκη, του Βλασόφ. Και ήταν μάτια μου, καβαλάρης πρώτης τάξεως. Όταν τραβούσε τα αγγέμια με όλη του τη δύναμη, έστεκε τόσο καμαρωτός. Θυμάσαι? Αχ, Ντόμπι. Πήγαινε να πεις στους υπερέτρες να δώσουν τον Ντόμπι σήμερα διπλή μερίδα σανό. Μάλιστα κυρία. Ποιος είναι? Πήγαινε να πεις πως δεν δέχομαι επισκέψεις. Μάλιστα κυρία. Θα σου δείξω, Νικολάη μου, πως αγαπώ εγώ και πως συγχωρώ. Η αγάπη που σου έχω θα σβήσει με τη στενή μου πνοή. Θα πάψει να υπάρχει, θα πάψει να χτυπάει η δόλια μου καρδιά. Για πες μου τώρα, δεν τρέψεσαι λίγο? Εγώ είμαι η γυναικούλα σου, η φρονιμούλα, που θα σου μείνει πιστή μέχρι θανάτου. Και εσύ, δεν τρέπεσαι λίγο? Για θυμήσου που μ' απατούσες, που μ' άφηνες μονάχη εβδομάδες ολόκληρες. Κυρία, είναι κάποιος και σας ζητάει. Και δεν του είπες καμένα πως μετά το θάνατο του ανδρός μου δεν δέχομαι επισκέψεις? Το είπα κυρία. Το είπα, αλλά είναι λέει μεγάλη ανάγκη, πρέπει να σας δει. Δεν δέχομαι επισκέψεις. Το είπα κυρία, δεν του το είπα, αλλά είναι ένα γουρούνι και μισό, κλωτσάει, βλαστημάει, σμπρώχνει, μπήκε κιόλας μέσα. Καλά, πες σου να περάσει. Μάλιστα κυρία. Τι ενοχλητικοί άνθρωποι, τέλος πάντων. Δεν θέλω ούτε να τους ακούω, ούτε να τους βλέπω τους ανθρώπους. Δεν θέλω και ταράζω τη μοναξιά μου. Θα πρέπει να αποσυρθώ σε μοναστήρι. Σε μοναστήρι. Σαν πολλά λες καμένε, γαϊδούριτσε σαμάρωτο. Κυρία μου, Τασέβη μου, επιτρέπετε να συστηθώ. Γρηγόρη Στεφάνοβιτς Μύρνοφ, απόστρατος υπολοχαγός πυροβολικού κτηματίας. Βρίσκομαι στην ανάγκη να σας ενοχλήσω για ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα. Μάλιστα, περάστε, καθίστε. Περί τίνος πρόκειται ακριβώς? Ο σύζυγός σας, ο Μακαρίτης, τον οποίο είχα την τιμή να γνωρίζω, έφυγε και μου άφησε απλήρωτες 2 συναλλαγματικές συνολικά 200 ρούβλια. Επειδή αύριο πρέπει να πληρώσω κάτι τόκο στη τράπεζα, πολύ θα με υποχρεώνατε, αν είχα την καλοσύνη, να μου καταβάλλετε ακόμα σήμερα αυτό το ποσό. 200 ρούβλια. Και πώς προήλθε ένα τέτοιο χρέος ο ανδρός μου απέναντί σας? Αγόρασα από μένα σανό. Μάλιστα. Λουκά, μην ξεχνάς να πεις στους υπερέτες στο Σταύρο να δώσουν τον Ντόμπι σήμερα με διπλή μερίδα σανό. Μάλιστα κυρία. Εφόσον ο Νικολάη Μιχαήλοβιτς έφυγε αφήνοντάς σας ένα τέτοιο χρέος, δεν γίνεται ζήτημα. Θα σας πληρώσω όσα σας όφιλε. Σήμερα όμως, με συγχωρείτε πάρα πολύ, δεν διαθέτω χρήμα ρευστό. Μεθαύριο θα επιστρέψει ο διαχειριστής μου από τη χώρα και θα του δώσω εντολή να σας πληρώσει. Πριν όμως γίνει αυτό, δεν θα μπορέσω να ανταποκριθώ στο αίτημά σας. Και έπειτα... Με συγχωρείτε.
Κλείνουν σήμερα ακριβώς 7 μήνες από τότε που πέθανε ο σύζυγός μου. Και η δυσάρεστη ψυχική κατάστασή μου δεν μου επιτρέπει να ασχολούμαι με οικονομικά ζητήματα. Ναι, αλλά και εγώ βρίσκομαι σε πάρα πολύ δυσάρεστη ψυχολογική κατάσταση. Επειδή άμα πληρώσω αύριο τους τόκους, τελικά θα βρεθώ στην ψάχα. Θα κατασχεθεί το κτήμα μου. Μεθαύριο θα τα έχετε τα λεφτά στο χέρι σας. Τα λεφτά τα χρειάζομαι σήμερα και όχι μεθαύριο. Πολύ λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να σας τα καταβάλω σήμερα. Και εγώ δεν μπορώ να περιμένω μέχρι μεθαύριο. Και τι να κάνω αφού δεν έχω χρήματα? Δηλαδή, δεν μπορείτε να με πληρώσετε. Δεν μπορώ. Αυτό είναι η τελευταία σας λέξη. Μάλιστα, τελευταία. Η τελευταία σας λέξη, η οριστική. Η οριστική. Σας ευχαριστώ. Σας υπερευχαριστώ πάρα πολύ. Και ύστερα σου λένε να κρατάς την ψυχραιμία σου. Με ανταμώνει εχθές ο φοροεισπράκτορος και μου λέει «Γρηγόρη Στεφάνοβιτς, μα γιατί είστε συνέχεια χολωμένος? Είναι δυνατόν να μην είμαι χολωμένος? Χρειάζομαι λεφτά. Μου βάζουν το μαχαίρι στο λαιμό». Σηκώθηκα εχθές πρωί. Πήγα σε όλους αυτούς που χρωστάνε χρήματα. Και ούτε ένας δεν βρέθηκε να μου τα δώσει. Έσκασα το κακό μου. Διανυκτέρευσα σε μια τρόγλη, σε ένα εβραϊκό χάνι. Έσκασα το κακό μου, παρά να πνίξω άνθρωπο. Το κεφάλι κολλημένο σε ένα βαρέλι βότκα. Έρχομαι σήμερα εδώ. 70 βέστια από το σπίτι. Και εκεί που χαίρομαι να δω τα λεφτουδάκια μου, μου πετάνε κατάμουτρα δυσάρεστες ψυχολογικές καταστάσεις και κουροφέξαλα. Είναι μη δυνατόν να μην είμαι χολωμένος? Σας το είπα θαρώ, καθαρά και εξάστερα. Θα εξοφληθείτε μόλις επιστρέψει ο διαχειριστής μου. Έκανα τόσο κόπο να έρθω να δω εσάς και όχι τον διαχειριστή σας. Ο διαχειριστής σας είναι παραπάνω γραμμένο στα παλιά μου τα παπούτσια. Με συγχωρείτε κύριε, αλλά τα λόγια σας και ο τρόπος σας μου φαίνονται ανάμοσα και προκλητικά. Απαξιώ να σας ακούσω άλλο. Άκου εκεί. Δυσάρεστες ψυχολογικές καταστάσεις. Καλά. Ο άντρας έχει πεθάνει εδώ και 7 μήνες φουκαράς. Αλλά και εγώ τι να κάνω δηλαδή που να πληρώσω τους τόκους? Ή δεν πρέπει να πληρώσω τους τόκους? Όχι, εσάς θα ρωτάω. Πρέπει ή δεν πρέπει να πληρώσω τους τόκους? Καλά. Εσείς μείνατε χείρα. Έχετε τη σκοτούρα σας. Πάσχετε από δυσάρεστες ψυχολογικές καταστάσεις και κουρουφέξαλα. Αλλά και εγώ τι να κάνω δηλαδή? Να μπω με ψηρού για να φύγω στους δανειστές μου? Ή να πάρω φορά και να χτυπήσω το κεφάλι μου στον τοίχο? Άκου εκεί. Πάω χθες στον Κρούστσεφ, ψυχή. Γιαρούζεβιτς, μόλις με είδε κρύφτηκε. Κουρίτσι, αυτό πρέπει εγώ τον πετάξω στο παράθυρο, τον τσατισμένος ήμουνα. Ματούζοφ, κυλόπονο. Και αυτοί, δυσάρεστες ψυχολογικές καταστάσεις και κουρουφέξαλα. Και κανένας δεν βρέθηκε να μου δώσει τα λεφτά μου. Και γιατί? Επειδή τους φέρουμε όλα ένα με το γάντι. Γιατί είμαι πολύ καλός μαζί τους. Μάπας, μαλακός. Αλλά τώρα σταματάει εδώ. Τώρα θα δείτε τι καπνό φουμάρω. Δεν θα με πιάσετε με ένα άλλο κορόιδο. Θα καθίσω εδώ, θα στρογγυλοκαθίσω μέχρι να με πληρώσετε. Έχω γίνει μπαρούτι. Έχω κάτι μπουρίνια. Μου ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι. Τρέμω από τη φούρκα μου. Ατσάλωσαν τα χέρια μου. Μου έρχεται να σκοτώσω άνθρωπο. Αχ, Θεέ μου, δεν μπορώ. Υπηρέτη! Τι θέλετε? Φέρε νερό, λεμονάδα. Λεμονάδα. Όχι, πέστε μου εσείς. Είναι λογικά πράγματα αυτά. Εγώ φουκαριάρης. Πρέπει να πάω οπωσδήποτε στην τράπεζα. Χρειάζομαι οπωσδήποτε λεφτά, αλλιώς χάνομαι. Και αυτή δεν βρίσκεται στη διάθεση να ασχοληθεί με οικονομικά ζητήματα. Γυναικείες κουτοπονηριές. Γι' αυτό καλά κάνω. Και από ανέκαθεν δεν μου άρεσε και δεν μου αρέσει να συζητάω με γυναίκες. Άμα το σκεφτώ καλά, καλύτερα να καθίσω ένα βαρέλι με τον παρούτη παρά να μιλήσω με γυναίκα. Νιώθω σύγκριο στη ραχοκοκαλιά. Με το κοκό που έπαθα φούντωσε ο νους μου. Έτσι και εδώ από μακριά μια γυναίκα με πιάνει λύσα και μου κόβονται τα πόδια μου.
Αχ, Θεέ μου, δεν μπορώ. Μου έρχεται να φωνάξω βοήθεια. Βοήθεια! Η κυρία ασθένησε. Δεν δέχεται επισκέψεις. Κόβε λάσπη! Ασθενήσαμε και δεν δεχόμαστε επισκέψεις. Δεν πειράζει. Εγώ θα κάτσω εδώ, δεν το κουνάω ρούπι, δεν φεύγω μέχρι να με πληρώσετε. Και αν με αρρώσει σε κρατήσει μια εβδομάδα, θα καθίσω εδώ μια εβδομάδα. Και αν με αρρώσει σε κρατήσει ένα μήνα, θα καθίσω εδώ ένα μήνα. Έτσι θα καρφωθώ εδώ μέσα. Δεν θα μου τη φέρεις εμένα, κυρά μου, με τα λακάκια σου στα μάγουλα. Να παίζω όπως τα δάχτυλα τα λακάκια αυτά. Σένιορ! Ξέζεψε τα άλογα. Δεν θα πάμε πουθενά, θα μείνουμε εδώ. Πες στους υπηρέτες στο στάβλο να δώσουν μπόλικο σανό στα άλογα μου. Καλά, δεν πρέπει να λέει ζωντόβουλο ότι το αριστερό άλογο, τα χάμωρα έχουν μπερδευτεί με τα πόδια του. Δεν τρέχει τίποτα. Να σπάσει το διάολο, δεν τρέχει τίποτα. Δεν πάνε καλά τα πράγματα. Τα όβουλα δεν πέφτουνε. Κακοτιμήθηκα. Και στο φινάλε έχω την κυρία με την πλερέζα της και τις δυσάρεστες ψυχολογικές καταστάσεις. Μια στελίτσα βότκα τώρα δεν θα ήταν άσχημη. Πολύ θα το πίνει ένα ποτηράκι. Υπηρέτη! Τι θέλετε? Ένα ποτήρι βότκα. Βότκα. Τι μάρκα? Σκασμός! Καλά, εντάξει. Καλά, εντάξει. Έχω και εγώ τα μαύρα μου τα χάλια. Κοντημένος μες στο άχυρο. Κακοντημένος. Αχτένιστος. Άπλητος. Βρωμίσανε οι μπότες μου. Η λεγάμενη που με είδε θα με νόμιζε για λίσταρχο. Δεν είναι και πολύ ευγενικό να μπαίνω εδώ σε αυτή τη τραπεζαρία έτσι κακοντημένος. Αλλά τι να κάνω. Εγώ δεν είμαι επισκέπτης. Είμαι πιστωτής. Και οι πιστωτές δεν πολύ σκοτίζουν για την εξωτερική τους εμφάνιση. Αν πολύ αέρα πήρατε, κύριε. Πώς? Όχι, τίποτα. Με ποιο μιλάς, ρε? Σκάσε! Φίλε μου, ποιο σατανάς τον έφερε αυτόν εδώ μέσα. Αν δεν ξεμπέρδευε τώρα με τούτον. Έχω γίνει παρούτη. Μου έρχεται να τα κάνω όλα λίμπα εδώ μέσα. Έτσι, όλα να τα κάνω άνω κάτω. Αχ, Θεέ μου, δεν μπορώ άλλο. Πυρέτη! Είναι πολύ καιρός τώρα που ζω στη μοναξιά μου και έχω ξεχάσει τον ήχο της ανθρώπινης φωνής. Δεν αντέχω τα ξεφωνητά. Σας παρακαλώ λοιπόν ιδιαιτέρως να σεβαστείτε τη γαλήνη του σπιτιού μου. Πληρώστε με και θα φύγω. Σας το είπα ναι τα σκέτα. Αυτή τη στιγμή δεν διαθέτω χρήμα ρευστό. Θα τα πάρετε τα λεφτά σας μεθαύριο. Και εγώ είχα την πείνα να σας πω ναι τα σκέτα. Τα λεφτά τα χρειάζομαι σήμερα και όχι μεθαύριο. Άμα δεν με τα πληρώσετε σήμερα, αύριο είμαι υποχρεωμένος να πάω να κρεμαστώ. Και τι να σας κάνω αφού δεν έχω χρήματα. Περίεργος είστε. Δηλαδή, μπορείτε να πληρώσετε τώρα αμέσως ή όχι? Όχι. Ωραία. Άμα είναι έτσι, θα κάτσω εδώ, δεν το κουνάω μέχρι να με πληρώσετε. Θα με πληρώσετε μεθαύριο? Πολύ ωραία. Θα περιμένω εδώ μέχρι μεθαύριο. Ακίνητος. Να σας κάνω μόνο μία ερώτηση.
Πρέπει να καταβάλω αύριο τους τόκους, ναι ή όχι, ή νομίζετε ότι χωρατεύω? Σας απαγορεύω να φωνάζετε. Δεν βρισκόστε σε στάβλο. Δεν μιλάμε για στάβλο. Μία ερώτηση έκανα. Πρέπει να καταβάλω αύριο τους τόκους, ναι ή ου? Δεν έχετε καθόλου καλούς τρόπους απέναντι στις γυναίκες. Έχω θαυμάσιους τρόπους απέναντι στις γυναίκες. Όχι, έχετε απέσιους τρόπους. Είστε αγενέστατος, χωριάταρος. Οι καλονανθρωμένοι άνθρωποι δεν μιλάνε με τέτοιου τρόπου στις γυναίκες. Καινούριο κι αυτό. Πώς ήθελα να σας μιλήσω στα γαλλικά. Je vous prie, madame. Τι ωραίος καιρός που είναι σήμερα. Τι ωραία που σας ομορφαίνει το πρόσωπο σε αυτή την πλερέζαν. Σάχλες και χοντροκοπιές. Σάχλες και χοντροκοπιές. Εγώ δεν ξέρω να συμπεριφέρομαι απέναντι στις γυναίκες. Εγώ, κυρά μου, έχω δει πιο πολλές γυναίκες στη ζωή μου από ότι εσείς πουργίκια. 3 φορές έχω παίξει τη ζωή μου κορώνα γράμμα σε μονομαχία για γυναίκα. 12 έχω χωρίσει, 9 χωρίσαν εμένα. Μάλιστα, κυρία μου. Κάποτε ήμουνα και εγώ κουφιοκεφαλάκης, ολομένη, όλο σιρόπια, όλο τσιριμόνιες. Αγάπησα, πόνεσα, αναστέναξα κάτω το φεγγαρόφωτο. Πολλές φορές μου τρέχανε τα σάλια από την τρυφερότητα. Πολλές φορές γελήθηκα κι άλλες τόσες πέταξα στον έβδομο τον ουρανό. Αγάπησα με πάθος, με ορμή, με όλους τους τρόπους που να με πάρει ο διάτανος. Ρητόρευα σαν καρακάξα για την χειραφέτηση των γυναικών. Και αυτές οι ρομαντικές υπάρξεις κατάφεραν τελικά να μου φάνε τη μισή περιουσία. Αλλά εδώ τέλος, αρκετά, πέταξε το πουλάκι. Μαύρα μάτια, φλογερά μάτια, ρόδινα χείλη, φεγγαρόφωτα, βαριά αναστενάγματα, κρυφό αναστενάγματα, μισόλογα. Γι' αυτό όλα, κυρία μου, σήμερα δεν δίνω ούτε μισό καπίκι. Οι παρούσες γυναίκες φυσικά εξαιρούνται, αλλά όλες οι γυναίκες είναι μπιρμπίλες, προκλητικές, κακόγλωσσες, ψωροπερήφανες, παράλογες, υποκρίτριες μέχρι το μεδούλι, αφιλότιμες, άσπλαχνες, ακατανόητες, κακόγλωσσες, κουκρόμυαλες. Και αφορά του το εδώ, συγγνώμη πάρα πολύ, αλλά κάθε κοτόπουλο έχει πιο πολύ μυαλό, παρά όλες μαζί, θετικές φιλοσοφίες. Και κοιτάξεις μία από αυτές, αέρινη και μουσκομυρωδάτη. Λες και την έφτιαξε Θεός, λες και είναι θεά, λες και ταξιδεύει στα σύννεφα. Μόλις όμως κοιτάξεις μες στη ψυχή της, πολύ πιο πιθανό να δεις το τελευταίο κροκόδιλο. Και το πιο εξοργιστικό απ' όλα, αυτός ο λόγο κροκόδιλος νομίζει, έχει το αίσθημα, κανένας Θεός ξέρει γιατί, ότι τα τρυφερά αισθήματα αποτελούν αποκλειστικά δικό του χαρακτηριστικό, μονοπωλιακό του προνόμιο. Ας πούμε την αλήθεια έξω από τη γλώσσα. Ας με κρεμάσετε πάνω από αυτό το γάτζο, ανάποδα. Άμα μου δείξετε μόνο μία γυναίκα που αγαπάει έναν άντρα περισσότερο από ό,τι αγαπάει το σκυλάκι της. Στον έρωτα, οι γυναίκες το μόνο που ξέρουν είναι τα κλαψουρίσματα και η βαριά στεναγμή. Ενώ στον έρωτα ένας άντρας πονάει και θυσιάζεται. Αυτές το μόνο που ξέρουν να κουνάνε την ουρά τους και να τραβάνε από τη μύτη. Έχετε την ατυχία να είστε γυναίκα και έτσι ξέρετε την δυστυχία να είσαι γυναίκα. Πετε μου εσείς ειλικρινά. Έχετε συναντήσει ποτέ μια γυναίκα η οποία είναι ανυπόκριτη, πιστή και σταθερή? Όχι, δεν έχετε συναντήσει. Μόνο οι γριές και ασχημομούρες είναι πιστές και σταθερές. Πολύ πιο πιθανό να δείτε μια γάτα με κέρατα, έναν άσπρο κόρακα, παρά μια γυναίκα πιστή. Με συγχωρείτε, κύριε, να σας διακόψω. Ώστε, κατά τη γνώμη σας,
Ποιοι είναι πιστοί και σταθεροί στον έρωτα? Μήπως οι άντρες? Φυσικά οι άντρες. Οι άντρες! Οι άντρες είναι πιστοί και σταθεροί στον έρωτα. Αυτό πάει από τα άγραφα. Ποιος σας έδωσε το δικαίωμα να λέτε τέτοια πράγματα? Οι άντρες είναι πιστοί και σταθεροί. Αφού όμως το τοποθετείτε έτσι το ζήτημα, αφήστε με να σας πω πως από όσους άντρες γνώρισα στη ζωή μου, ο καλύτερος ήταν ο σύζυγός μου ο Μακαρίτης. Τον αγαπούσα με πάθος, μόνο μου το είναι, ακριβώς όπως μπορεί να αγαπήσει μια νέα και ευαίσθητη γυναίκα. Του πρόσφερα τα νιάτα μου, τη ζωή μου, την ευτυχία μου, την περιουσία μου. Τον θεωρούσα ψυχή της ψυχής μου. Τον λάτρευα σαν είδωλο. Και εκείνος, αυτός ο καλύτερος από όλους τους άντρες, μ' απατούσε την πάσα ώρα και στιγμή. Όταν πια πέθανε, ανακάλυψα στο γραφείο του ένα σιρτάρι γεμάτο ερωτικές επιστολές. Και όταν ζούσε, με φρίκη θυμάμαι εκείνη την εποχή, που με παρατούσε μονάχη εβδομάδες ολόκληρες, εωτοτροπούσε με άλλες μπροστά στα μάτια μου, σκορπούσε τα λεφτά μου από εδώ και από εκεί και ηρωνευόταν τα στήματά μου. Και εγώ πάλι τον αγαπούσα με όλα αυτά και του έμεινα πιστή και αμετανόητα σταθερή. Και τώρα πάλι σκλαβώθηκα σε αυτούς τους 4 στίχους και θα κρατάω πένθος μέχρι που θα φύγω από τον κόσμο. Πένθος! Ποιο νομίζετε ότι έχει μπροστά σας? Λέτε και δεν ξέρω γιατί φοράτε αυτό το μαύρο ράσο και κλειστήκατε μέσα στους 4 στίχους. Φυσικά είσαστε πιο μυστήρια, πιο ποιητικοί. Έχετε μπροστά το αρχοντικό σας ένας υπολοχαγός ή ένας αξιολύπητος ποετάς σας. Κοιτάζει από το παράθυρο σας και συλλογίζεται. Εδώ μέσα μείνει η ανεξιμίαστη κυρία, η οποία από έρωτα προς τον νεκρό της σύζυγο ετάφη εθελουσίως μέσα στους 4 στίχους. Νομίζετε ότι δεν ξέρω εγώ αυτά τα κορπάκια? Τι? Πώς τολμάτε? Μπορεί να τα φύγατε ζωντανή, αλλά βλέπω δεν ξεχάσατε να πουδραριστείτε. Πώς τολμάτε να μου μιλάτε με τέτοιο τρόπο? Α, σας παρακαλώ, όχι φωνές. Εγώ είμαι συνηθισμένο να λέω τα σίκα σίκα και τη σκάφη σκάφη. Εγώ δεν είμαι γυναίκα και παίζω με ανοιχτά χαρτιά. Γι' αυτό σας παρακαλώ, όχι φωνές σε μένα. Παρατάτε με ήσυχη. Στο κάτω-κάτω δεν φωνάζω εγώ, εσείς ξεφωνίζετε. Δώστε μου τα παναδάκια μου και φεύγω. Δεν θα σας δώσω ούτε καπίκι. Όχι, θα μου τα δώσετε. Δεν θα σας τα δώσω έτσι από πείσμα για να σας κάνω να λυσάξετε. Παρατάτε με ήσυχη. Α, σας παρακαλώ. Δεν είμαι ούτε νηστήρα σας, ούτε σύζυγός σας. Γι' αυτό σας παρακαλώ, μην κάνετε με ασκηνές. Δεν μου αρέσουν αυτά τα πράγματα. Τι? Καθίσατε δηλαδή? Βεβαίως, κάθισα. Φύγετε παρακαλώ. Μόνο να μου δώσετε τα λεφτά μου. Δεν έχω καμία διάθεση να συζητάω με παλιανθρώπους. Αδειάστε μου τον τόπο. Λοιπόν, δεν έχετε σκοπό να φύγετε, όχι? Όχι. Όχι! Νιέτ. Τώρα θα σας μάθω γράμματα εγώ. Λούκα, πέταξε τον έξω το κύριο. Κάντε μου τη χάρη, κύριε. Πάρτε δρόμο, αφού σας το λένε. Άντε μπρος. Δρόμο. Σκάσμος εσύ! Με ποιο μιλάς ρε βλάκα! Κοίτα μη σπάς τα μούτρα. Χριστούλη μου, Παναγίτσα μου. Τι πάθουμε. Δάσα, καλέ Δάσα! Πού είναι αυτή, Δάσα! Πελαγία, Δάσα! Δεν είναι κρέμιξε το κύριε. Έχουνε πάει για μανιτάρια. Χαθείτε από μπροστά μου! Γεια σου μαζευτείτε κομμάτι. Μουζίκε, ψωλιασμένη αρκούδα, κάθαρμα, τέρας! Συγγνώμη, τι είπατε? Είπα πως είστε αρκούδα, τέρας. Συγγνώμη, αλλά ποιος σας δίνει το δικαίωμα να με βρίζετε? Ναι, σας βρίζω και έπειτα. Νομίζετε πως σας φοβάμαι? Και εσείς νομίζετε μόνο ότι είστε μια ρομαντική ύπαρξη
Επιτρέπετε να με βρίζετε, ναι. Για να δείξτε μου τη δύναμή σας. Στο λίγο νερό. Ας μονομαχήσουμε, άμα το λέει η παιδικούλα σας. Μπας και θα δείτε πως θα με τρομοκρατήσετε με τις χερούκλες σας και τις αγριοφωνάρες σας, Ρωμονταΐ. Σας προκαλώ σε μονομαχία. Γιατί δεν επιτρέπω κανένα να με βρίζει. Και καρφάκι δεν μου καίει άμα είσαι γυναίκα, ασθενές φίλο. Είστε αρκούδα. Είναι καιρός να αρχίσουμε τέλος στην πάντα. Πως μόνο εμείς οι άντρες πρέπει να δικαιολογιόμαστε για τις προσβολές που κάνουμε. Ισότητα! Στο διάολο δηλαδή! Σας προκαλώ! Ώστε λοιπόν επιμένετε να μονομαχήσουμε, σύμφωνοι. Χωρίς καμιά καθυστέρηση. Χωρίς καμιά καθυστέρηση. Κάπου έχει κρύψει κάτι πιστόλια ο σύζυγός μου, πάω να τα φέρω. Θα τρελαθώ από τη χαρά μου μόλις σας φυτέψω μια σφαίρα στο σιχαμένο μέτωπό σας. Να σας πάρει ο διάολος και να σας σηκώσει. Θα τη φέρω χάμω σαν σπουργίτη. Ποιο νομίζω έχει μπροστά της? Κάνα χαμίνι, κάνα ευαίσθητο κουτάβι. Εγώ είμαι άντρας και φέρομαι σταράτα. Και δεν με ενδιαφέρει άμα είναι γυναίκα, ασθενές φίλο. Σας παρακαλώ, καλέ μου κύριε. Πηγαίνετε στο καλό, δεν φτάνει που μου κόψετε τα γόνατα. Θέλετε τώρα και να μονομαχήσετε. Ναι, μονομαχία. Αυτή είναι η αληθινή ισότητα μεταξύ των δύο φίλων. Αυτή είναι πραγματική χειραφέτηση των γυναικών. Αυτή είναι πραγματική ισότητα. Θα τη φάρω χάμω για να μου μάθει να μου συμπεριφέρεται. Αλλά είναι και μια γυναικάρα, Να σας φέρει διάβολος και μην σας σηκώσει. Να σας φυτέψει μια σφαίρα στα μέτωπό σας. Μπουτιά και σηκώριο. Έχει κάτι μαύρα μάτια, κάτι ρόδινα χείλη. Και μου κάνει και την ατρόμητη. Μα το Θεό πρώτη φορά βλέπω τέτοια γυναίκα. Καλέ μου κύριε, να σας σηκώσετε τα πεθαμένα σας πηγαίνετε. Αυτή είναι η γυναίκα. Αυτή την παραδέχομαι. Αυτή είναι η γυναίκα σωστή. Φωτιά και λαύρα. Παρελότο. Μπαρούτι του καλού καιρού. Και όχι καμία βρεγμένη κότα. Είναι κρίμα να τη σκοτώσω την κακομοίρα. Άντε καλέ μου κύριε, πηγαίνετε. Και μου γουστάρει κερατένια. Δεν με πειράζει καθόλου, μου της χαρίσω το δάνειο. Και ξεθύμωσα κιόλας. Μα το Θεό πρώτη φορά βλέπω τέτοια γυναίκα. Νάτε τα πιστόλια. Πρωτού όμως μονομαχήσουμε, κάντε μου τη χάρη να μου δείξετε πως μπορείτε. Κυρία, είπατε με κάνετε κυρία, πάω να φωνάξω βοήθεια. Πού το βρήκαμε αυτό να φέρει. Υπάρχουν διάφοροι τύποι πιστολιών. Υπάρχουν τα πιστόλια Mortimer με καψούλια, ειδικά κατασκευασμένα για μονομαχία. Αλλά αυτά εδώ είναι Smith & Wilson, τρίσφαιρα με ξαγωγέα και κεντρικό επικρουστήρα. Αυτά έχουν τουλάχιστον 80 ρούβλια το ζευγάρι, σπουδαία μάρκα. Λοιπόν, κρατάμε το ρεβόλβερ έτσι. Κάτι μάτια ηφαίστεια. Έτσι δηλαδή. Ναι, έτσι. Ναι. Μετά ανεβάζετε κόκορα. Σημαδεύετε. Το κεφάλι λίγο προς τα πίσω. Τεντώνετε το χέρι. Πατάτε τη σκανδάλη. Και τέλος. Και μην ξεχνάτε το βασικό κανόνα. Ψυχραιμία, καθόλου βιασύνη και το χέρι να μην τρέμει. Ωραία. Κατάλαβα. Πάμε τώρα στον κήπο. Δεν γίνεται να μονομαχήσουμε μέσα στο σπίτι. Πάμε. Αλλά σας προειδοποιώ, εγώ θα πυροβολήσω στον αέρα. Ο λόγος ποιος? Δεν κατάλαβα. Ο λόγος είναι... Αυτή είναι η ηλικία μου υπόθεση. Δηλιάζετε σαν να λέμε, αυτό είναι. Α, όλα κι
Έλα, κυρία μου, μην πάτε να μου ξεφύγετε. Κάντε το κόπο να με ακολουθήσετε. Δεν θα ησυχάσω αν δεν σας ανοίξω μια τρυπούλα στο μέτωπό σας. Σε αυτό το μέτωπο που μισώ. Δηλιάζετε? Ναι, πράγματι, δηλιάζω. Ψέματα λέτε. Πείτε μου την αλήθεια τώρα. Γιατί δεν θέλετε να μονομαχήσουμε? Επειδή μου αρέσετε. Σας αρέσω? Έχετε το θράσος να λέτε πως σας αρέσω? Ο δρόμος είναι ανοιχτός. Ακούστε με, είστε ακόμα θυμωμένοι? Κι εγώ είμαι τρομερά οργισμένος, αλλά θέλει κατανόηση η υπόθεση. Είναι μια ιδιαίτερη υπόθεση, μια ιδιαίτερη κατάσταση. Φταίω εγώ που μου αρέσετε? Μου αρέσετε, καταλαβαίνετε το τέλος. Είμαι σχεδόν αρδευμένος μαζί σας. Μη ζυγώνετε, σας μισώ. Αχ, Θεέ μου, δεν μπορώ. Πεθαίνω, σβήνω, πιάστηκα στη φάκα σαν το ποντικό. Μη ζυγώνετε, θα πυροβολήσω. Πυροβολήστε. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι σημαίνει για μένα να πεθάνω μπροστά στα ουράνια σας μάτια. Από μια σφαίρα που θα έχει φυτέψει αυτό το βελούδινο χεράκι σας. Αχ. Παλάβωσα. Σκεφτείτε και αποφασίστε γρήγορα. Επειδή άμα βγω από εδώ μέσα δεν θα τα ξαναπούμε ποτέ εμείς ξανά. Σκεφτείτε το καλά. Είμαι από καλή οικογένεια. Καθώς πρέπει άνθρωπος, έχω 12.000 ρούβλια εισόδημα τον χρόνο. Είμαι άριστος σκοπευτής. Σημαδεύω και πετυχαίνω ένα καπίκι στον αέρα. Έχω σπάνια άλογα. Θέλετε να γίνετε γυναίκα μου? Μονομαχία, σας προκαλώ. Αχ, Θεέ μου, δεν μπορώ. Σβήνω. Πειράτη! Σας προκαλώ. Τρελάθηκα. Σας ερωτεύτηκα. Σαν ηλίθιος, σαν σκολιαρόπεδο. Σας αγαπώ. Σας αγαπώ όσο ποτέ δεν αγάπησα μια γυναίκα. 12 έχω παρατήσει. 9 παρατήσαν εμένα. Αλλά καμία δεν αγάπησα σαν εσάς. Θεέ μου, έγινα μέλι, σιρόπι, ζυμάρι, διαλύθηκα. Καταντροπιάστηκα, ξεφτυλίστηκα. 5 χρόνια ορκίστηκα, ποτέ ξανά δεν θέλω, ποτέ ξανά ερωτευτώ σε γυναίκα. Και ξαφνικά την τάγκωσα τη λαμαρίνα. Με κάρφωσαν τα βέλη του έρωτα και πέφτω στα γόνατά σας σαν κουτουνίτη και ζητάω το χέρι σας. Μου το δίνετε? Όχι. Με θέλετε για άντρα σας? Όχι. Όχι. Κρίμα. Κρίμα. Για μια στιγμή. Όχι τίποτα, πια. Δηλαδή... Όχι, φύγετε, φύγετε. Αχ, αν όμως ξέρετε πόσο είμαι θυμωμένη, θυμωμένη. Μου διάσαν τα δάχτυλά μου από αυτό το παλιό πράγμα. Τι κατάσταση και χάνω και με κοιτάτε. Για πάρτε δρόμο. Γεια χαρά. Έτσι, μπράβο, πηγαίνετε. Και πού θα πάτε τώρα? Για μια στιγμή. Δηλαδή, φύγετε. Πώς είπατε είναι το όνομά σας? Γρηγόρης Στεφάνοβιτς Μύρνοφ, απόστρατος υπολογαγός πυροβολικού. Και πόσες γυναίκες είπατε γνωρίσατε? 12 χώρισα εγώ και 9 χωρίσαν εμένα. Μάλιστα. Και τι απέγιναν όλες αυτές? Βολεύτηκαν μια χαρά. Μου φάγανε έτοιμη υπηρεσία, αλλά έχω κάτι κτήματα. Έχετε συζητήσει ποτέ πολιτισμένα για τις υποθέσεις σας? Συγγνώμη, πώς το λέτε αυτό το πράγμα? Θέλετε να καθίσετε να συζητήσουμε? Να καθίσω. Καθίστε παρακαλώ. Α, όχι εκεί. Εκεί καθόταν ένας συγχωρεμένος άνθρωπος. Θα θέλετε να πιείτε ένα ποτηράκι βότκα? Ευχαρίστως. Πήρε! Λουκά, πήγαινε να μας φέρεις ένα μπουκάλι βότκα. Λουκά, 3 ποτήρια. Μάλιστα, κύριε.
αυτοί που σας χρωστάνε? Πάμπολοι. Και είναι μεγάλα τα ποσά? Τόσα που δεν ξεφρενώνουν με τίποτα. Μάλιστα. Κοιτάξτε, θα σας ανοίξω την καρδιά μου όπως κάνατε κι εσείς πριν λίγο. Ο διαχειριστής μου, ξέρετε, που σας έλεγα ότι θα επιστρέψει μεθαύριο, τελικά δεν θα επιστρέψει. Ο διαχειριστής είναι γραμμένο στα... Α, όχι τέτοια. Μάλιστα. Ο πρώην διαχειριστής μου είναι τώρα διευθυντής στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Αν θα σας ήταν εύκολο να μου προσφέρετε μια επιμήκυνση στην εξόφληση του χρέους του ανδρός μου. Τι επιμήκυνση, εγώ ήθελα να σας το χαρίσω το χρέος. Κυρία, ο διαχειριστής έχει πάρει τα κλειδιά από το κελάρι και δεν μπόρεσα να πάρω βότκα. Όσο είχαμε πάνω το ήπιε. Έχουμε μόνο αυτό. Μάλιστα. Δεν θα σας ενοχλούσε νομίζω να πίναμε σήμερα ούζο. Όχι βέβαια. Πολύ ωραία. Κάθεσαι μαζί μας, Λούκα. Εδώ, κυρία. Εκεί, κυρία. Πάρε το σχολείο. Μάλιστα. Το άλλο, κυρία. Θα πιεις μαζί μας, Λούκα. Μάλιστα, κυρία. Ήρεμα, Λούκα. Μάλιστα, κυρία. Στην υγεία σας. Λέγατε πως θέλετε να μου χαρίσετε το χρέος του ανδρός μου. Σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσα να μεσολαβήσω στον πρώην διαχειριστή μου. Ο λόγος του, ξέρετε, έχει μεγάλη πέραση σήμερα. Αυτός τα αποφασίζει όλα. Ποιος θα πρέπει να χρωστάει, ποιος θα πληρώσει, σε ποιον θα χαριστεί μέρος του χρέους του. Αυτός έχει τα κλειδιά από όλα τα κελάρια και από όλα τα θησαυροφυλάκια. Και από το χολαργό, βέβαια. Και ας πιστεύουν κάποιοι πως μπορούν να μπουκάρουν. Ας το πιστεύουμε. Λουκά, κάθεσαι στη γραφομηχανή. Μάλιστα, κυρία. Λουκά. Γράψε ένα σύμφωνο συμβιωσής μου με τον κύριο Απόστατο Υπολοχαγό. Μάλιστα, κυρία. Όπως θα το έγραφε ο κύριος Τόμψον, ο διαχειριστής. Μάλιστα, κυρία. Μόλις το υπογράψει ο κύριος Υπολοχαγός, θα γράψεις ένα γράμμα στον κύριο Τόμψον. Μια απλή επιστολή στην ιδιωτική διεύθυνση που ξέρεις. Μάλιστα, κυρία. Ναι. Μια απλή επιστολή. Ούτε συστημένη, ούτε mail, ούτε WhatsApp. Μάλιστα. Αυτά λογοκρίνονται. Μάλιστα, κυρία. Και Λουκά, μόλις τελειώσεις, πήγαινε να ανοίξεις όλα τα παράθυρα στην κρεβατοκάμερα. Μάλιστα, κυρία. Βγάλε και τις κορδέλες που κρέμονται εδώ και ένα χρόνο. Μάλιστα, κυρία. Και Λουκά, στρώσε τα κόκκινα τα σεντόνια. Μάλιστα, κυρία.
Εμένα, με συγχωρείτε. Μπαίνω στο μπάνιο. Λουκά, να μην ενοχλήσει κανείς. Μάλιστα, κυρία. Α, και Λουκά, πήγαινε να πεις στους υπηρέτες στο στάβλο να μην δώσουν τον Ντόμπι ούτε φιλαράκι σανό. Μάλιστα, κυρία. Να του δώσουν χρυθάρι. Όσο απέμεινε. Όλο. Λουκά, όλο.